Oh, okay. Αλόχα. Δεν θέλω στον κόλ παιδί. Μπράβο, Αγγέλο! Η Μαριάννα, η Μαριάννα. 9-0, 6 κάτι. Τι γελάς ρε. Τι γελάς. Και έτσι χαρώ πως. Ναι, μανάκα να πάει έτσι. Κοίτα πώς το κάνουν το ούντς τώρα. Κοίτα λίγο πώς είναι το ούντς τώρα. Εγώ το εσύ. Ποιο Λευτέρη? Το Σταυρακόπουλο. Σιγά, τι με περιβούσε. Φίλε, εγώ πιστεύω ότι είναι πολύ καλύτερο στο Κουρόγλου. Καμία σχέση. Εγώ αυτό πιστεύω τώρα. Το είδαμε και στο Βαλκανικό ρε. Τελευταίος ο Κουρόγλου, πρώτος ο Ο Λευτέρης έχει όνομα τώρα. Ο Λευτέρης έχει το όνομα όμως τώρα. Τι όνομα λέω. Γιατί και ο Κουρόγλου είναι εδώ πέρα, διαφορετικά με τον Λευτέρη. Εδώ μέσα τι να λέει αυτό. Έξω μιλάμε. Όταν έχεις έξω όνομα είναι αλλιώς. Γιατί εγώ πώς νομίζω ότι τον ήξερα ότι θα κατάνε στο τελικό. Στη Βουλγαρία. Στα κάτα. Αναγνωστεί ότι συμφέρει πλέον και να ετοιμάζονται θα βρει το κόσμο του φίλου του θέμα ελληνικός κατηγορίας. Τι έκανε φίλε. Σάλμα. Αγόρι μου! Αυτό το μαγωγόβασε. Είδες με γιόκο, είδες. Με γιόκο το κάνει.